Εάν αυτή η τάρτα λεμονιού είχε ένα όνομα, θα ήταν αυτό της Χρύσης Παραδείσης. Παιδιά, θα τη φτιάχνετε όλο το καλοκαίρι. Γεια σου, είμαι η Μαρία. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Με εμπιστεύεσαι? Ξεκινάμε με την τραγανή βάση της τάρτας. Κοσκινίζουμε το αλεύρι, το αλάτι, τρίβουμε το κρύο βούτυρο με το ρεντέ, προσθέτουμε και λίγο κρύο νεράκι και δουλεύουμε τη ζύμη ίσα ίσα να ενωθούν τα υλικά. Το αλεύρι το προσθέτουμε λίγο. Τυλίγουμε τη ζύμη σε μεμβράνη και την αφήνουμε στο ψυγείο να παγώσει. Όλα τα υλικά και οι δοσολογίες βρίσκονται κάτω στην περιγραφή του βίντεο αναλυτικά. Ετοιμάζουμε την κρέμα σε μπεν μαρί, σε νερό που βράζει. Προσθέτουμε τη ζάχαρη. Κοσκινίζουμε το corn flour, στη συνέχεια το νερό και λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε, κλείνουμε το καπάκι και περιμένουμε 15 λεπτά μέχρι να πήξει η κρέμα. Ενδιάμεσα ανακατεύουμε άλλες 1 με 2 φορές. Εν τω μεταξύ έχω ετοιμάσει το ξύσμα λεμονιού, μόνο το κίτρινο μέρος του, και έχω στύψει και το χυμό λεμονιού. Εν τω μεταξύ η κρέμα μας έχει πήξει, χτυπάω λίγο τα αυγά, παίρνω λίγη ποσότητα από την κρέμα και την προσθέτω στα αυγά χτυπώντας τα συνεχώς. Παίρνω στη συνέχεια το μείγμα των κρόκων με την κρέμα και τα προσθέτω μέσα στην κρέμα που είναι ήδη μέσα στο μπεν μαρί. Τα προσθέτω λίγο ανακατεύοντας συνεχώς και περιμένοντας άλλα 2 με 3 λεπτά μέχρι να πήξει. Αποσύρω την κρέμα από το μπεν μαρί, προσθέτω το βούτυρο, ανακατεύω μέχρι να λιώσει, τη σκεπάζω με 1 μεμβράνη και την αφήνω μέσα στο ψυγείο να κρυώσει εντελώς. Βουτυρώνω και αλευρώνω την φόρμα της τάρτας με διάμετρο 24 περίπου εκατοστών. Ανοίγουμε τη ζύμη με τον πλάστη προσέχοντας να γίνει πάρα πολύ λεπτή, περίπου στα 3 χιλιοστά ή όσο το πάχος ενός νομίσματος. Θέλουμε η βάση μας να είναι λεπτή και φίνα, όπως ακριβώς μας καθοδηγεί η Χρύσα Παραδείση, έτσι ώστε να κρατάει την τέλεια τραγανότητα. Προσαρμόζουμε τη ζύμη στη φόρμα, κάνουμε ένα πλαίσιο αυλακωτό και με το δάχτυλό μας ενώνουμε τη ζύμη γύρω-γύρω με τη φόρμα. Τρυπάμε το φύλλο παντού με πυρούνι και ψήνουμε τη ζύμη σε δυνατό φούρνο επί 20 λεπτά περίπου. Και για να μην μαζέψει το φύλλο κατά το ψήσιμο, βάζουμε πάνω λαδόχαρτο και γεμίζουμε με φασόλια. Στα 7 λεπτά βγάζουμε το χαρτί με τα φασόλια πριν η τάρτα ψηθεί τελείως για να ροδίσει και στον πάτο. Αφού ψηθεί η ζύμη, την αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Βάζουμε στο μίξερ τα ασπράδια με λίγο αλάτι και χτυπάμε μέχρι να φρατέψουν. Ετοιμάζοντας το σιρόπι, βράζουμε μαζί τη ζάχαρη, τη γλυκόζη και ένα φλιτζανάκι του καφέ νερό. Όταν το σιρόπι φτάσει στο βαθμό της άσπρης καραμέλας, πριν αρχίσει να ξανθύνει, το αποσύρουμε από τη φωτιά. Και εξηγώ, από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει το σιρόπι, το κρατάμε 4 λεπτά. Στην έτοιμη μαρέγκα ρίχνουμε από ψηλά λίγο το βραστό σιρόπι, ενώ χτυπάμε συνεχώς. Συνεχίζουμε το χτύπημα μέχρι ότου η μαρέγκα να κρυώσει εντελώς και να πήξει. Έτσι θα έχουμε αυτό το μαγικό αποτέλεσμα. Στην κρύα κρέμα προσθέτουμε το ξύσμα και το χυμό λεμονιού. Η τάρτα ψήθηκε τέλεια. Απλώνουμε την κρέμα μέσα στην ψημένη τάρτα και την αφήνουμε στο ψυγείο μέχρι ότου παγώσει και πήξει. Στιβάζουμε τη μαρέγκα επάνω στην κρέμα αφήνοντας την επιφάνεια ανώμαλη. Καρνίρουμε την επιφάνεια με ξύσμα λεμονιού. Σερβίρουμε και συνοδεύουμε το γλυκό μας με αυτή την υπέροχη σως λεμονιού. Η κρέμα της, παιδιά, θα σας μαγέψει. Συνταγές μέσα από το βιβλίο της Χρύσας Παραδείση συνεχίζονται.